Λοιπόν, η Γαλατεία, έτσι, για να δούμε τι μας λέει. Η Γαλατεία των παλαιών καιρών ήτο χώρα ευτυχισμένη, διότι είχε κάθε είδους προϊόντα. Ελάτε. Γαλατεία το πάλε. Γαλατεία το πάλε. Δεν μπορούμε να πούμε το πάλι. Κοίταξε, μπορούμε να πούμε έκπαλε, αλλά το έκπαλε σημαίνει από τα παλιά χρόνια, από τον παλαιό καιρό. Κατάλαβες, δηλώνει προέλευση αυτό το εκ. Ενώ εμείς δεν θέλουμε να πούμε από τα παλιά χρόνια γινόταν κάτι, θέλουμε να πούμε τα παλιά χρόνια. Άρα Γαλατεία, το πάλε, και το δεν είναι και απαραίτητο, έτσι. Μπορούμε να πούμε και το πάλε. Και μπορούμε να βάλουμε και δοτική όμως, το παλαιό. Το παλαιό. Ναι, μπορούμε να το κάνουμε και αυτό. Το παλαιό. Να χρησιμοποιήσουμε τη δοτική του επιθέτου ως επίρρημα, βεβαίως. Μπορούμε. Ωραία. Γαλατεία λοιπόν, το πάλε ή το χώρα ευτυχισμένη. Είναι χώρα ευτυχής είναι. Χώρα, ναι, ευτυχής. Εδώ μας λέει ο Ζούκης να χρησιμοποιήσουμε το επίθετο ευδαίμον. Ευδαίμον. Άρα χώρα. Όχι ήτο, το ήτο είναι της καθαρεύουσας, δεν είναι της αρχαίας ελληνικής. Είναι, έτσι. Χώρα ευδαίμον ειν. Χώρα ευδαίμον ειν. Ωραία. Διότι είχε κάθε είδους προϊόντα. Το κάθε είδους θα το αποδώσουμε με το επίθετο παντοειδής. Πώς θα πούμε διότι είχε? Επί. Ωραία. Είχε. Επί είχε. Παντοειδή. Παντοειδή αγαθά. Παντοειδή αγαθά. Επί είχε. Παντοειδή αγαθά. Και να σας ρωτήσω αν δεν χρησιμοποιήσουμε το ρήμα είχε. Και θέλουμε να πούμε επειδή υπήρχαν σε αυτήν παντοειδή αγαθά. Πώς θα το πούμε? Παντοειδή αγαθά είναι αυτή. Μπράβο, Αττική σύνταξη, έτσι, μπράβο. Επί, το σβήσω αυτό. Επί παντοειδή αγαθά, αλλά εδώ τώρα παντοειδή αγαθά η φράση θα είναι στην ονομαστική πια, δεν θα είναι στην αιτιατική. Εντάξει. Ναι. Επί παντοειδή αγαθά είναι, δηλαδή ήσαν, ναι. Αυτή. Δοτική. Εντάξει. Επί παντοειδή αγαθά είναι αυτή.